καλή πάσα του Χαραλαμπόπουλου, αυτή την υποδέχτηκε ο Καλάθης. Το τρίποντο από τον Γκέιμπριελ. 3-3. Τύρο Χαραλαμπόπουλος. Ο Σκουφώτης δεν έπαιξε καθόλου με Τζεσκά. Φελντέιν. 6-3. Προς το παρόν μόνο τρίποντα. Γκέιμπριελ στο δεύτερο δικό του. 9-3. Ο Παναθηναϊκός θέλει να τρέξει. Καλάθης ξεπέρδεψε με τον Γκάφε, η ραχιαία τρίπλα, Γκέιμπριελ, 3-3. Ξανά ο Καλάθης, Φελντέιν για 3. Ο βαρτισμός, 15-5. Μπάρλο απέναντι στον Κίστ. Γκάφε με τον Καλάθη μένει μπροστά του, πάρα πολύ δύσκολο fade away το βάζει. 15-7. Πίεση του Χαραλαμπόπουλου, ο Τσακαράκης την έχει την απόσταση. Με δικαίωση ακριβώς. Airball. Καλάθης. Πολλά κεφιά ο Καλάθης, έχει πολύ καλές πάσες. 20. 3-3 για τον Φελντέιν. Ανεβαίνει ο Χότον. Πάσα πηγαίνει στο πουθενά, ο Σίγκλτον λέει ευχαριστώ, Γκέιμπριελ έχει πάρει φόρα. 22-7. Η assist του Chris Singleton. Τρίποντα παντού. Εζιούκου. Καλό δεξιχούκ. Λιβοβί. Εζιούκου για 3. Μπάρλοου. 25-14. Πας, χωρίς πολλή κίνηση αυτή η επίθεση. Στα 4 δευτερόλεπτα ο James θα παίξει με τον Εζιούκου. Θα βάλει και αυτό. Θα μπει και αυτό, εντάξει. Καλημέρα. Ο Rivers διαλέγει τον Singleton. Ραχία τρίπλα. Πάσα για τον Παπά, πολύ ωραία πράγματα. 30 βάζει λοιπόν ο Παναθηναϊκός στα τρίκαλα στην πρώτη περίοδο. Ο Μπούρος είναι στην κορυφή, ο Παπάς πήρε. James για 3. 9 στα 14 τρίποντα. 33-17. Εζιούκου πήρε στον Μπουρούσης, έτσι πήρε προβάδισμα ο καλής του Εζιούκου, μετράει. 35-19. Rivers για να παίξει χαμηλά με τον Κάθι, double team του Εζιούκου. Παναθηναϊκός ψάχνει τον ελεύθερο παίκτη, τον βρήκε ο James, είναι ο Παπάς. 38-19 και άλλο ένα double score. Καλάθης. Ο Ρίβης. Ο Εζιούκου πλέον απέναντι στον Μπούρος, πήγε double team. Ο Παναθηναϊκός κυκλοφόρησε αστραπιαία την μπάλα, φλότερ του Καλάθη. 44-21. Rivers δεύτερο πικ του Μπουρούση. Πάει χαμηλά, δημιουργείται πολυκοσμία από την κίνηση του Rivers να πάει και αυτός μέσα. Ο Μπουρούσης παίρνει πάνω από τον Πάρλο το rebound και ο Ποχορίδης έχει ελεύθερο στους 3 πόντων. 11 του Παναθηναϊκού σε 19 λεπτά. Καλή πάσα του Ποχορίδη, διάρκωσε ο Γκίστ. 50. Έκλεψε ο Καλάθης πάνω που ήταν έτοιμος να εκτελέσει. Γκίστ. Έστω και λιγάκι αδόκιμα γιατί δεν είχε χώρο να πατήσει και έπισε ο Πουλιανίτης και πλέξει στα πόδια του, αλλά εκεί τα κατάφερε και πάλι. 52-25. 7η assist του Καλάθη, όλο στο πρώτο ημίχρονο. Τσακαράκης σταυρωτή. Καλή πάσα στη γωνία. Το τελικό σκορ θα γραφτεί με τρίποντο. Πολύ ταιριαστό είναι γιατί ένα σωρό από τα σουτ 3 πόντων είδαμε στο πρώτο μέρος. 27 πεντάλεπτο, 30-17 δεκάλεπτο. Μέχρι το 52-28 του. Χότον, ωραία περιστροφή. Νίκησε τον Γκέιμπριελ. Καλάθης. Καλά κουμπίδα ένα 5-0. Γκέιμπριελ. Συνεχίζει. Χαραλαμπόπουλος ελεύθερος. Ξεχάστηκε ο Μπάρλοου. Πήρε τελικά ο Κάθεϊ. Καλή πάσα, offside είναι ο Μπάρλοου. Αστόχησε αλλά έρχεται ο Χότον. 57-35. Στο βόλο κάθομα. Είναι η άμυνα του Καλάθη που παίρνει τα μπράβο από το τεχνικό επιτελείο του Παναθηναϊκού. Έτσι θα πάει μπάλα στον Μπάρλοου. Πάσα στη γωνία. Καλή πάσα, ελεύθερος ο Κάθεϊ. 59-38. Φελντέιν. Πολύ ωραία πάσα.
Άλλο ένα highlight του παιχνιδιού. Καλές έσωσε τη φορά. Ζητάει ξανά, πήρε. Ο Σίγκλτον επέστρεψε στο μαρκάρισμά του. Λίβοβιτ τα βάζει με τον Χαραλαμπόπουλο. Πάρα πολύ ωραία κίνηση. Γκέμπριελ για 3. Και αυτό. Ζάλισε τον καλέ ο James. Πάσα για τον Κομορίδη. 71-45. Τσακαράκης, βεβαίως. 71-48. Μπάρλο τελειώνει μια ωραία φάση. 73-52. Ο Φαφάς βάζει άλλους 3. 79-55. Μπήκε. Τρίποντο και φάουλ από τον ειδικό στα τρίποντα, τον Άγγελο Τσακαράκη. Και το μάτς στο δεύτερο ημίχρονο ήταν λιγότερο εντυπωσιακό, περισσότερο διαδικαστικό. Βρήκα και την ευκαιρία τα Τρίκαλα να επιστρέψουν στη διαφορά, να μεγαλώσει κι άλλο. Θα γίνει όμως τώρα Βασίλης Χαραλαμπόπουλος. Στο μάτς πλέον είναι και ο Φίλιππος Καλογιαννίδης. Αυτό γύρο για τον James. 93-63. Ο Βούρος θα την κουβαλήσει την απέναντι πλευρά και το μάτς θα τελειώσει. Παναθηναϊκός Superhot, Τρίκαλα Μπιθιάρης 93-60.